UCY Voice 95.2. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πανεπιστημίου Κύπρου. Ο UCY Voice και το Επιμελητήριο Καλών Τεχνών παρουσιάζουν την εκπομπή «Μίλα μου για τέχνη» κάθε δεύτερη Τετάρτη στις 8 το βράδυ με τη Στέλλα Στυλιανού. Καλησπέρα σας. Είμαι η Στέλλα Στυλιανού και ακούτε την εκπομπή «Μίλα μου για τέχνη». Απόψε έχουμε 3 καλεσμένους, τη Θεοδόρα Φούτρου, την Νατάσα Γεωργίου και τον Φράνσις Γκάι. Θα μιλήσουμε για τις δυσλειτουργίες στη σύγχρονη τέχνη. Καταρχάς όμως θέλω να ευχαριστήσω το Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο Κύπρου και το ΚΑΤ Radio για τη φιλοξενία. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Και ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μου. Το θέμα μας είναι δυσλειτουργίες στη σύγχρονη τέχνη. Θεοδόρα, ποιες μορφές τέχνης καλύπτει ο όρος σύγχρονη τέχνη? Να αναφερθώ στο συμπόσιο που έχουμε κάνει. Ναι, να πούμε στους ακροατές μας ότι η εισήγηση αυτή έγινε στο πλαίσιο ενός συμποσίου. Πες μας περισσότερα γι' αυτό. Η εισήγηση αυτή έγινε στα πλαίσια ενός συμποσίου το οποίο οργανώθηκε από το ΕΚΑΤΕ, το Επιμελητήριο Καλών Τεχνών Κύπρου, και ήταν μέρος μιας ευρύτερης προσπάθειας για την ανάπτυξη των τεχνών. Το συμπόσιο, να πούμε ότι πραγματεύεται θέματα όπως η εκπαίδευση και πώς αναπτύσσονται οι τέχνες μέσα από την εκπαίδευση. Πραγματεύεται θέματα όπως η επίδραση της αγοράς στη δημιουργική διαδικασία και επίδραση της αγοράς στη διαμόρφωση της αντίληψης μας για την τέχνη. Θέματα όπως η επιρροή της πολιτικής και των διαφορών ιδεολογιών για την αντίληψη μας, επίσης για την τέχνη, αλλά και για την ανάπτυξη γενικότερα των τεχνών. Αυτές είναι μερικές από τις ανησυχίες που είχαμε ως επιμελητήριο και προσπαθήσαμε έτσι να δημιουργήσουμε ερωτηματικά, να δημιουργήσουμε κάποιους φιλοσοφικούς διαλόγους με απότερον στόχο μας να διευρυνθούν οι αξίες μέσα από τις τέχνες. Οι αξίες των τεχνών, να γίνει έτσι μια διεύρυνση και μια ανάπτυξη. Το συμπόσιο αυτόν έχει 2 μέρη. Το πρώτο έγινε τον Ιούλιο και είδαμε αυτά τα θέματα τα οποία έχω αναφέρει μέσα στα πλαίσια της κυπριακής κοινωνίας. Φιλοξενήθηκε από το Yard Residencies, το Κέντρο Παραστατικών Τεχνών Μύτος. Ήμασταν εκεί για 8 μέρες. Είχαμε συνεντεύξεις, παρουσιάσεις, είχαμε μια φιλοξενία καλλιτεχνών και ολοκληρώσαμε με μια έκθεση. Και συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος, το οποίο θα γίνει σε συνεργασία με την IAA, το International Association of Arts. Έχει διεθνή εμβέλεια και στοχεύει στην ανταλλαγή ιδεών, να δημιουργήσει έτσι μια προβληματική για να αναπτυχθούν οι αξίες της τέχνης, που φαίνεται ότι δεν είναι σε τόσο καλή κατάσταση, στην Κύπρο τουλάχιστον. Θα έχουμε λοιπόν τόσο ακαδημαϊκούς όσο και καλλιτέχνες από το εξωτερικό και από την Κύπρο, και θα έχουμε, εκτός από τους συμμετέχοντες και τους καλεσμένους μας, θα έχουμε και το κοινό το οποίο θα συμμετέχει σε αυτήν την προσπάθεια και όλη η διοργάνωση είναι ανοιχτή στο ευρύτερο κοινό για παρακολούθηση. Το συμπόσιο προγραμματίζεται στα τέλη Νοεμβρίου, στις 30 ξεκινούμε
και τελειώνουμε στις 4. Θα έχουμε επίσης φιλοξενία καλλιτεχνών και τα 2 μέρη του συμποσίου έχουν σαν μέγα χορηγό τους τις πολιτιστικές υπηρεσίες του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού. Να απαντήσω για στην ερώτηση σου για τον όρο σύγχρονη τέχνη. Σύγχρονη τέχνη δεν είναι μόνο τα εικαστικά, είναι και η μουσική, είναι και ο χορός, είναι και η λογοτεχνία, φωτογραφία, ο κινηματογράφος. Και προσπαθήσαμε έτσι να καλύψουμε όσο το περισσότερες τέχνες και περισσότερους εκπροσώπους από τις τέχνες αλλά και από τους διάφορους φορείς. Υπήρξε ανταπόκριση από τους καλλιτέχνες? Όσον αφορά στα άτομα τα οποία μιλήσαν, στις διάλεξεις που έγιναν, είχαμε αρκετή ανταπόκριση και πολύ αξιόλογα άτομα τα οποία μίλησαν και στο πρώτο μέρος και στο δεύτερο είχαμε, πρέπει να πω, έλλειψη προσέλευσης. Δεν είχαμε αρκετή προσέλευση όσο περιμέναμε τουλάχιστον. Προσπαθήσαμε να το δικαιολογήσουμε με το γεγονός του καλοκαιριού. Δεν ξέρω όμως αν μπορεί να... Η αλήθεια υπήρχαν δυσκολίες και λόγω της αφόρητης ζέστης που ήταν τότε, αλλά και λόγω του σύντομου χρονικού διαστήματος το οποίο οργανωθήκαν όλα. Ίσως να μην προβληθήκε αρκετά, δηλαδή, να μην έγινε γνωστή... Επικοινωνήσαμε με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, κάναμε τις προσπάθειες μας, τις επικοινωνίες που έπρεπε να γίνουν. Ήταν σύντομο το χρονικό διάστημα στις προβολής και ίσως να μην δούλεψε. Να μην ήταν αρκετός να ενεργοποιήσει κόσμο. Ίσως. Ίσως, διότι έχει πολλές φορές που προβάλλεται κάτι για πολλούς μήνες πριν και πάλι έχει την ίδια, το ίδιο αποτέλεσμα, οπότε δεν μπορούμε να είμαστε πάντα σίγουροι. Νατάσα μου, εσύ εκπροσωπείς, ήσουνα και πρόεδρος της Στέγης Σύγχρονου Χορού. Όχι, ήμουνα διευθύντρια της Στέγης Σύγχρονου Χορού Λεμεσού. Είμαι μέλος του Συνδέσμου Χορού Κύπρου, εκπροσωπώ το μέρος της εκπαίδευσης, από τη Στέγη Σύγχρονου Χορού την πλευρά του administration για τις τέχνες, δηλαδή το πώς οργανώνουμε το administration στα ελληνικά, πάντα είπατε διοίκηση. Τη διοίκηση των τεχνών και το πώς την εξελίσσουμε μέσα στον τόπο μας είναι ένας τομέας που υστερεί πάρα πολλά. Ναι, παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια ο σύγχρονος χορός κερδίζει περισσότερους θαυμαστές, νομίζω μεγαλώνει το ακροατήριο του, έτσι αυτή την αίσθηση έχω. Θαυμαστές μπορεί να κερδίζει, αλλά οι υποδομές παραμένουν με τα ίδια προβλήματα και ίσως χειρότερα. Γιατί μπορεί να στείλουμε υποδομές, αλλά δεν επενδύουμε ως κράτος στη στήριξη των υποδομών μετά. Δηλαδή γίνεται κάτι και μετά προβλέπουμε, δεν ετοιμάζουμε μελέτη για το πώς να λειτουργήσει μετά, ούτε έχουμε την οικονομική στήριξη που να μπορέσει να πάρει εκείνον το χώρο μπροστά. Και πάντα στηριζόμαστε πάνω στον εθελοντισμό. Και ένα από τα θέματα που ήθελα να σημειώσω σήμερα είναι το ότι σε τούτον τον τόπο ακόμα δεν έχουμε προσδιορίσει, όχι να επαναπροσδιορίσουμε, δεν έχουμε προσδιορίσει ποιος είναι ο επαγγελματίας, ποιος είναι ο εθελοντής, ποιος είναι ο ερασιτέχνης στον κάθε χώρο, τι έπρεπε να περιμένουμε από τον καθέναν, πώς θα έπρεπε ο κάθε οργανισμός ανάλογα με το τι εκπροσωπεί να στηρίζεται. Χρειάζεται μια έτσι, μεγάλη μελέτη και μεγάλος προγραμματισμός για να μπορέσουν να πάνε μπροστά τούτα τα πράγματα και να μην στηρίζονται πάντα από μια κοινή πίτα
για όλους. Και πάντα λέμε το τούντιν πίθαν και πάντα μιλούμε για τούντιν πίθαν, την οικονομική, η οποία προέρχεται από το κράτος που είναι βασικός μας χορηγός για όλα τα πράγματα που κάνουμε, γιατί δυστυχώς στην Κύπρο δεν έχουμε άλλους φορείς που να μας επιχορηγούν. Στο εξωτερικό υπάρχουν τα councils, τα art councils, οι δήμοι, διάφοροι άλλοι οργανισμοί για τέχνες που στηρίζουν οικονομικά καλλιτέχνες κλπ. Που βρίσκουν τα funds τους που διαφορετικού μέσα. Ενώ στην Κύπρο τα πάντα στηρίζονται από το κράτος. Δηλαδή, ακόμα και οι δικοί μας οργανισμοί που στηρίζουμε άλλους καλλιτέχνες, να πιάσουμε από το Υπουργείο Παιδείας για να μπορέσουμε να στηρίξουμε άλλους καλλιτέχνες. Δεν έχουμε άλλα μέσα. Και τούτο είναι προβληματικό. Και γιατί ένας είναι ο πυρήνας που στηρίζει όλα τα υπόλοιπα. Και εδώ που πρέπει να δούμε, να βρούμε λύσεις, να βρούμε ένα άλλο σύστημα, να ανακαλύψουμε ένα άλλο σύστημα τέλος πάντων που να στηρίζει τις τέχνες για να μπορούν να πάνε μπροστά. Γνωρίζεις τι γίνεται σε άλλες χώρες, έτσι, για να έχουμε κάποιο παράδειγμα σαν αναφορά? Γνωρίζω ότι ναι, διότι κατά τη διάρκεια που ήμουν στη Στέγη, τα 5 χρόνια που είχα αναλάβει τη διοίκηση της Στέγης, είχαμε αναμειχθεί σε ευρωπαϊκά προγράμματα ακριβώς που είχαν το θέμα τους στην ανάπτυξη, κάποια από τα προγράμματα είχαν το θέμα τους στην ανάπτυξη της διοίκησης των τεχνών και το πώς εμψυχώνουμε καλλιτεχνικούς διευθυντές και τι τους δίνουμε, τι τους δίνουμε να καταπιαστούν έτσι ώστε να αναπτυχθούν. Και είχαμε επαφή με πάρα πολλούς φορείς, με το European Dance House Network, το οποίο είναι το ευρωπαϊκό δίκτυο κέντρων χορού ολόκληρης της Ευρώπης, με το Airways Dance Network, το οποίο έχει κάπου 40 καλλιτεχνικούς διευθυντές που μαζεύονται μια φορά τον χρόνο και επιλέγουν καλλιτέχνες που να παρουσιάσουν στα διάφορα φεστιβάλ τους. Είχαμε επαφή μέσα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα με διάφορα άλλα κέντρα και θέατρα και εκείνο που παρατηρούσαμε σε σχέση με... Εντάξει, όλοι έχουν προβλήματα σε όλες τις χώρες. Το οικονομικό είναι το κύριο θέμα που απασχολεί όλες τις χώρες. Η χώρα που ήταν πιο προχωρημένη από όλους μας ήταν η Ολλανδία. Όσον αφορούσαν τα κονδύλια. Μετά όμως που άλλαξε η δική τους κυβέρνηση και άλλαξε η φιλοσοφία για τις επιχορηγήσεις, έπεσαν απότομα τα κονδύλια και κλείσαν και κάποια κέντρα. Είναι θέμα πολιτικής. Είναι θέμα οράματος που έχει κάθε χώρα για τον πολιτισμό της. Και είναι η χώρα που έχει τα πιο πολλά μέσα στήριξης προς τους καλλιτέχνες, νομίζω, είναι η Αγγλία, είναι η Ολλανδία, η Γερμανία έχει πολλά μεγάλα κονδύλια. Δηλαδή. Πες μας μερικά παραδείγματα, εκτός από επιχορηγήσεις έργων, με ποιο άλλο τρόπο στηρίζονται οι καλλιτέχνες? Όσον αφορά το χορό, μέσα από τα dance houses. Τα κέντρα χορού, τα οποία πιάνουν μια δυνατή επιχορήγηση από το κράτος, αλλά και από άλλες εταιρείες, ας το πούμε. Γιατί στο εξωτερικό έχουν και πιο μεγάλο κοινό και ενδιαφέρονται κάποιες εταιρείες να στηρίξουν τούτα τα κέντρα ή τα φεστιβάλ. Έχουν, ας πούμε, 6 εκατομμύρια προϋπολογισμό, που εμάς 6 εκατομμύρια δεν το έχει ολόκληρη οι πολιτιστικές υπηρεσίες για να επιχορηγούν καλλιτέχνες. Και έχει τα έναν κέντρο. Και τούτα πιάνει που διάφορα. Και κυρίως όμως είναι το κράτος που επενδύει στις τέχνες. Είχαμε περίπτωση, σαν η BMW παραδείγματος χάρη, επιχορηγούσε για αρκετά χρόνια το φεστιβάλ της Λειψίας. Το φεστιβάλ χορού της Λειψίας. Ήταν κατά αποκλειστικότητα το φεστιβάλ που επιχορηγούσε. Και διάφορες εταιρείες που ενδιαφέρονται για την προβολή τους. Υπάρχουν άλλοι κανονισμοί επίσης στο εξωτερικό, υπάρχουν άλλοι νόμοι που διέπουν τις εταιρείες που χορηγούν, που μπορούν
απαλλάσσονται από έχουν φοροαπαλλαγή και λοιπά. Εν τούτον το θέμα που προσπαθούμε να προωθήσουμε και εμείς τώρα μέσω του συντονιστικού. Η πληροφόρηση μεγάλη, απλά βρίσκω ότι είναι θέμα διάθεσης για να προχωρήσουν τα πράγματα και οράματος. Δεν μπορεί να συζητούμε για πάνω από 20 χρόνια κάποια θέματα και να επανερχόμαστε με τα ίδια θέματα 20 χρόνια μετά και να μην έχει λυθεί τίποτε. Φυσικά, μπορώ να συμπληρώσω. Προσπαθήσαμε έτσι να το δούμε μέσα από 3 παράγοντες. Που τη μια είναι η εκπαίδευση. Τι εκπαίδευση δίνουμε στα παιδιά μας και τι πολίτες θέλει έναν κράτος να δώσει προς τα έξω στην κοινωνία. Που την άλλη είναι η κυβερνητική μηχανή, η οποία πολύ σωστά είπε η Νατάσα. Επίσης, τι προτεραιότητες έχει τούτη η κυβερνητική μηχανή που είναι να επενδύσει. Και ανάλογα με το όραμα που έχει η κυβέρνηση ή η εκπαίδευση, να αναπτυχθούν και οι τέχνες. Όπως επίσης, ένας τρίτος παράγοντας που έρχομαι να αναφέρω είναι η αγορά της τέχνης. Τι ενδιαφέρεται να αγοράσει, τι τέχνη ενδιαφέρεται να αγοράσει που μπορεί να είναι. Η τέχνη δεν σημαίνει ότι είναι ανικαστικά οπωσδήποτε, πίνακες ή οτιδήποτε. Τι ενδιαφέρεται να αγοράσει στην Κύπρο σήμερα, όχι γκαλερίστας ή ή το κοινό που έρχεται να δει μια παράσταση. Το κοινό τι το ενδιαφέρει του. Το ένα συνδέεται με το άλλο. Τούτο είναι θέμα παιδείας, η παιδεία είναι θέμα κυβερνητικής μηχανής και είμαστε σε έναν κύκλο ο οποίος ανάλογα, όπως αναφέρει και στην Ολλανδία η Νατάσα, μόλις άλλαξε η κυβέρνηση, άλλαξαν τα πάντα. Στον τομέα των εικαστικών, Θεοδώρα, πού θα διέκρινες ότι υπάρχουν οι μεγαλύτερες ελλείψεις? Όλα εμπίπτουν σε τούτον το συνδυασμό παραγόντων. Δηλαδή, να πω ένα παράδειγμα πολύ συζητημένο. Δεν υπάρχει, ας πούμε, το επάγγελμα του καλλιτέχνη στην Κύπρο. Ό,τι και να κάνει τούτος ο καλλιτέχνης ή χορώνει. Δεν είναι κατοχυρωμένοι δηλαδή. Δεν είμαστε κατοχυρωμένοι, ούτε κοινωνικές ασφαλίσεις, ούτε τίποτε. Δηλαδή, άμα πάει να πεις είμαι καλλιτέχνης, δεν υπάρχει το πράγμα. Ο σεβασμός που έχουμε σε τούτο το θέμα, στο θέμα του πολιτισμού, έχουμε προτεραιότητα τον πολιτισμό σε τούτη την χώρα. Νομίζω είναι και θέμα σεβασμού εμάς των ίδιων απέναντι στο επάγγελμα μας. Επειδή υπάρχει τούτη νοοτροπία μέσα στην Κύπρο ότι ο καλλιτέχνης ασχολείται μη επαγγελματικά αποκλειστικά με το επάγγελμα του. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να σπουδάσει μουσικό και να αναγκαστεί να κάνει ένα άλλο επάγγελμα και να παίζει μουσική όποτε μπορέσει, όποτε τον καλέσουν, όποτε τύχει μια ευκαιρία, όποτε διοργανώσει ο ίδιος κάτι. Το ίδιο και ο χορευτής, το ίδιο και ο εικαστικός και όλοι μας. Και τούτον είναι προβληματικό στο ότι εμείς ήδη έχουμε και διαφορετικές τιμές. Κάποιος μπορεί να το κάνει πάντα εθελοντικά, γιατί αναγκαστικά στηρίζεται από κάτι άλλο και βγάλει καλά λεφτά, και άρα μπορεί να κάνει την τέχνη του χωρίς να πληρώνεται. Υπάρχουν οι ερασιτέχνες, υπάρχουν οι εθελοντές, άρα υπάρχει ένα market έξω το οποίο είναι ξεκάθαρο. Και ναι, προβληματίζει μας πάρα πολλά. Στο θέματα του χορού είχαμε πολλές φορές περιπτώσεις που ενώ λέμε ότι πρέπει να ζητείτε τούτη τιμή όταν να πάει να δουλέψεις με μια ομάδα, κάποιοι έκαναν το πολλά πιο φτηνά, κάποιοι για καθόλου λεφτά, γιατί ήταν τόσο η ανάγκη τους να εκφραστούν και να δημιουργήσουν, που ναι, έμπαινε στο περιθώριο ο επαγγελματίας.
και έχουμε έτσι λίγο θέμα και με το πώς μας αντιμετωπίζει και το Υπουργείο με τούτον, αλλά πιστεύω ότι από εμάς που ξεκινά πρώτα απ' όλα, γιατί δεν έχουμε εμείς δυνατή αντίληψη και προσδιορισμό τι ακριβώς πρέπει να διεκδικούμε. Ναι, νομίζω πολλά ξεκινούν από την αγνή καρδιά των καλλιτεχνών που τα κάνουν όλα με καλή διάθεση και με έτσι, μια ανοιχτοσύνη και νομίζω γίνονται αντικείμενα εκμετάλλευσης και μετά το ένα φέρνει το άλλο γιατί δεν μπορείς να το σταματήσεις. Ακριβώς. Και είναι πολύ προβληματικό γιατί δεν μπορείς να είσαι αφοσιωμένος σε αυτό που κάνεις. Αν είσαι αναγκασμένος να κάνεις και κάτι δεύτερο. Ναι, σίγουρα, ναι. Μα είναι έτσι ένα... Να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και μετά να βάλουμε και τον άντρα στην παρέα μας. Ακούτε UCY Voice 95,2. UCY Voice 95,2. Η δική σου φωνή. Λοιπόν, πάλι μαζί σας, είμαι η Στέλλα Στυλιανού, ακούτε την εκπομπή Μίλα μου για τέχνη. Ο άντρας της παρέας είναι ο Φράνσις Γκάι, είναι μαέστρος και μουσικολόγος. Πες μας, Φράνσις, η μουσική αντιμετωπίζεται πιο θετικά από τις υπόλοιπες τέχνες? Δεν θα το έλεγα, αλλά θα ήθελα να πιάσω το σημείο πριν το διάλειμμα, όπου έγινε ένα αναφορά στο ότι οι καλλιτέχνες αναγκάζονται καμιά φορά χωρίς αμοιβή να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους σε έναν project. Αλλά είναι και ένα δίκοπο μαχαίρι, θα έλεγα, διότι κάποιος αν είναι στα 25-26 του και δεν του δοθήκαν οι απαιτούμενες ευκαιρίες για τους χυψηλόγους, και αυτό δεν είναι κακό βέβαια, συμβαίνει σε όλους, είναι ευκαιρίες αυτά τα πράγματα και θέλει να αδράξει μια ευκαιρία, βέβαια θα το κάνει εθελοντικά. Το πρόβλημα είναι ότι αυτόν το εκμεταλλεύονται οι λεγόμενοι παραγωγοί ή κάποιοι άλλοι οργανισμοί, το οποίο, όπως θα λέγαμε στα Κυπριακά, βρίσκουν το πάτημα να το ζητήσουν ξανά και ξανά από τον ίδιο τον καλλιτέχνη. Άρα όταν θα ζητήσει την αμοιβή όχι καλλιτέχνης, θα πάνε στον ψή, ο οποίος είναι και αυτό στην ίδια κατάσταση του χ και θα συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Όλα αυτά τα πράγματα τα οποία έχουμε συζητήσει συμβαίνουν και στον τομέα της μουσικής. Το ευτύχημα θα έλεγα ότι για κάποιον μουσικό, ειδικά όταν είναι καλός οργανοπαίχτης, βιολιστής, φλαουτίστας κλπ, θα μπορέσει πιο εύκολα να βρει μαθητές, ούτως ώστε το βιοποριστικό του να το λύσει μέσω της διδασκαλίας, που πιθανόν πιο δύσκολα σε άλλες τέχνες. Οι ηθοποιοί, ας πούμε, πρέπει να κάνουν κάποιο θεατρικό εργαστήρι ή κάτι άλλο, το οποίο, εν πάση περιπτώσει, είναι πιο δύσκολο από ό,τι για τους μουσικούς. Άρα οι μουσικοί μπορούν να λύσουν αυτό το θέμα, εν αντιθέσει όμως με τους συνθέτες ή με τους μαέστρους κλπ, οι οποίοι μπορούν να διδάξουν συγκεκριμένα άτομα, τα οποία είναι ελάχιστα στην Κύπρο. Άρα αυτοί δεν μπορούν να καλύψουν τα βιοποριστικά τους έξω και εδώ αρχίζουν και ψάχνουν, βρίσκουν εναλλακτικές εργασίες κλπ. Άρα γενικά υπάρχει το πρόβλημα. Τώρα είναι αυτά τα οποία συζητήσαν και οι εκλεκτές φίλες από τους άλλους τομείς των τεχνών, όπου αυτό το οποίο λείπει από τον τόπο μας είναι η πολιτική. Σε ποια κατεύθυνση πρέπει να οδηγηθούν οι τέχνες στον τόπο μας, αρχίζοντας από την παιδεία, καταλήγοντας στην αγορά και στην προσφορά εργασίας. Ουσιαστικά ο πολιτισμός είναι μια βιομηχανία που όταν την αξιοποιήσουμε σωστά μπορεί να φέρει και πάρα πολλά έσοδα, ειδικά σε ένα νησί, το οποίο ουσιαστικά η βιομηχανία του, τα έσοδα του προέρχονται από τον τουρισμό. Και αντί να αναπτύξουμε με σωστόν τρόπο, θα μου πείτε, γίνονται κάποιες προσπάθειες, κάνει ο ΚΟΤ κάποιες συναυλίες ολόχρονα για τον τουρισμό κλπ. Αλλά αυτές οι συναυλίες δεν έχουν καμία σχέση με τις τέχνες στον τόπο μας. Άρα, θα έρθει, ή για παράδειγμα, το ονομάζουμε φεστιβάλ όπερας στην Πάφο. Δεν είναι φεστιβάλ, είναι παράσταση όπερας. Τι θα έρθει ο Δυτικοευρωπαίος να ακούσει μια παραγωγή την οποία θα δει και στο σπίτι του? Πρέπει να δει κάτι μοναδικό. Ένα παράδειγμα που μπορώ να δώσω πολιτιστικής επιχειρηματικότητας είναι αυτό που έκανε η Εθνική Λυρική Σκηνή πέρσι,
όπου ο Κουμεντάκης έγραψε την όπερα πάνω στην φώνισσα του Παπαδιαμάντη, όπου είχε μια τεράστια επιτυχία. Πλέον αυτή η όπερα θα είναι το must, το οποίο θα έρθει ένας ξένος για να ακούει κάθε χρόνο στην Ελλάδα. Αν αξιοποιηθεί σωστά αυτόν το asset, αυτό θα φέρει τεράστια έσοδο, όπως γίνεται το φεστιβάλ όπερας του Βάγνερ στον Bayreuth κλπ. Άρα σε μια τέτοιου κατεύθυνση πολιτική πρέπει να κατευθυνθούμε. Και απλά για να ολοκληρώσουμε αυτό το θέμα, Πάφος 2017. Γενικότερα, εντάξει, έχει γίνει μια προσπάθεια, ας πούμε, την εκτιμάμε όλη την προσπάθεια, αλλά ουσιαστικά τι έργων θα αφήσει αυτόν τον Πάφος 17 στον τόπο μας και πώς θα το αξιοποιήσουμε μέσα στην πολιτιστική βιομηχανία για να αναπτυχθούν οι τέχνες ή να προσελκύσουμε τουρισμό ή να προσελκύσουμε επενδυτές στην τέχνη και να συνεχίσει η πορεία. Τι εννοούμε πολιτιστική ανάπτυξη. Δηλαδή, όταν ζητάς από τους επαγγελματίες να έρθουν να δουλέψουν αφιλοκερδώς, εθελοντικά και να κάνουν δουλειά μηνών χωρίς να πληρωθούν και αν θα τους δοθούν τα μεταφορικά, δηλαδή να πληρώσουν και από την τσέπη για να πάνε να λάβουν μέρος σε εκδηλώσεις της πολιτιστικής πρωτεύουσας και μετά να μείνει απλά φτωχότερος ο καλλιτέχνης. Δηλαδή, όταν μιλούμε για πολιτιστική ανάπτυξη και σέβομαστε τους ίδιους τους καλλιτέχνες, τι ακριβώς κάνουμε. Και όταν στείλουμε προγράμματα για στήριξη των έργων, για στήριξη των καλλιτεχνών, αλλά περιμένουμε τους να έρθουν να τα κάνουν δωρεάν, θεωρώ το πλέον απαράδεκτο. Δηλαδή, έχετε διαμαρτυρηθεί, τα έχετε πει κάπου αυτά? Εγώ πρώτη φορά μιλώ με τούτον. Έγιναν κάποια σχόλια στο Facebook που κάποιους επαγγελματίες χορευτές που ζητήθηκε όταν πήραν τηλέφωνο για να μάθουν ποιες είναι οι συνθήκες διότι έγινε μια εξαγγελία και ζητούν χορευτές, επαγγελματίες χορευτές. Περιττώ να πω ότι ο χορογράφος ξένος, ενώ έχουμε τόσους χορογράφους, αλλά έμαθα ότι λόγω του ότι ήταν μικρό το κονδύλι που έδιναν για χορογράφων, έφεραν κάποιον από το εξωτερικό. Και ξέρω ότι ο συγκεκριμένος δεν ήταν να έρθει δωρεάν, και είχε συγκεκριμένη πληρωμή. Οπότε με μεγάλη ευκολία δίνουμε λεφτά στους ξένους, αλλά τους ντόπιους καλλιτέχνες τους παραμερίζουμε και πολλά εύκολα αγνοούμε τις δικές τους ανάγκες. Να μου επιτρέψεις να σου διακόψω για να μην παρεξηγηθούμε κιόλας. Μπορεί να μιλούμε τώρα για το οικονομικό κομμάτι, αλλά κανένας καλλιτέχνης στην Κύπρο δεν ζήτησε κάτι το παράλογο. Ζητάει το αυτονόητο, αλλά πάνω στην επιθυμία του να κάνει τέχνη, να παράξει τέχνη και να αφοσιωθεί εξ ολοκλήρου σε τούτο χωρίς οποιασδήποτε άλλες παρεμβολές και προβλήματα. Τούτη η κραυγή του πόνου, θα έλεγα, διότι έτσι έχει καταντήσει, ακούγεται με αυτόν τον τρόπο και λες ζητάνε οι καλλιτέχνες του Ελλάδας. Όχι, ζητάει το αυτονόητο. Ναι, εννοείται. Το οποίο είναι ένα απλό συμβολικό ποσό για να μπορέσει να συνεχίσει παρακάτω για να μπορέσει να παράξει. Πολλές φορές μιλούμε, να συμπληρώσω λέμε να γίνει το ότι παράσταση και γίνεται ένας προϋπολογισμός. Και υπάρχει μέσα στον προϋπολογισμό μια αμοιβή του χορευτή. Πολλά εύκολα, ξεκινώντας από τις πολιτιστικές υπηρεσίες ή από το Πάφος 17 ή από οποιαδήποτε διοργάνωση. Είναι εύκολα να πούν, όχι, να κόψετε τους μισούς των καλλιτεχνών, αλλά του φωτιστή, του υπολείπτη, ξέρω εγώ, το ενίκιο του θεάτρου, όλα τα υπόλοιπα θα πληρωθούν στο full. Δηλαδή οι καλλιτέχνες τους ζητούνται πάντα να κάνουν εκπτώσεις. Πάντοτε. Αναφέρω ότι τον τελευταίο χρόνο ό,τι γίνεται από το επιμελητήριο, ότι project βγήκαν προς τα έξω, προσπαθούμε να υπάρχει πάντα αμοιβή ή έστω αποζημίωση για τους καλλιτέχνες και μια καινοτομία τώρα που γίνεται. Ίσως είναι πάρα πολλά καλό τούτο που συμβαίνει τώρα, είναι μια αναγνώριση,
Ναι, είναι η κατοχύρωση. Κατοχύρωση δεν είναι, αλλά τέλος πάντων ζητά τα αυτονόητα. Είναι μια προσπάθεια. Κατοχύρωση είναι. Απλά να συνηθίσουμε όλοι μας ως κοινωνία στην ιδέα ότι ο καλλιτέχνης δεν είναι εκείνος που πάντα πρέπει να προσφέρει τις υπηρεσίες του δωρεάν. Κάτι επιλογή του που πρέπει να γίνεται, όχι υποχρεωτικά, γιατί θεωρούμε ότι ο καλλιτέχνης κάνει, επειδή όλοι εμείς οι υπόλοιποι κάνουμε το χόμπι, πρέπει να βλέπουμε αυτό που το εξασκεί σαν επάγγελμα, ως επάγγελμα να πρέπει να το προσφέρει εκείνος ως να είναι το χόμπι του. Ναι, σωστά. Είναι καλή προσπάθεια του τι του έκατε, διότι εκπαιδεύονται και νεότεροι έτσι. Και είναι που έρχονται, μπαίνουν τώρα στον χώρο, να ξέρουν, να θέτουν εξ αρχής τα όρια ο καθένας, να ξέρουν ότι για ό,τι κάνουν υπάρχει μια μικρή ανταμοιβή, μπορεί να μην είναι ακριβώς αμοιβή, αλλά να καλύπτονται τουλάχιστον τα έξοδα κάτι παραπάνω. Δηλαδή, είναι το εντελώς τζάμπα, διότι το εντελώς τζάμπα κανένας δεν το έκτυπα στο τέλος. Αναμένεις όμως που κάποιες διοργανώσεις, όπως το που προαναφέραμε, όπως διοργανώσεις του Υπουργείου κτλ. Να υπάρχει τούτος ο σεβασμός, να είναι αυτονόητος τούτος ο σεβασμός προς τον καλλιτέχνη, γιατί δηλώνουν πολιτιστικές διοργανώσεις. Άρα πρέπει να υπάρχει μια περισσότερη ευαισθησία στην αμοιβή του καλλιτέχνη. Και ήθελα να πιάσω κάτι που είπες πριν για το θέμα της εκπαίδευσης, μάλλον για το που πάνε κάποιοι μουσικοί και σπουδάζουν και έρχονται πίσω και κάποιοι να επιλέξουν να διδάξουν κτλ. Εμείς στον τομέα μας είχαμε γενική συνέλευση την περασμένη Κυριακή και είχαμε τούτον ως μεγάλο θέμα το γεγονός ότι τα παρακλάδια του χορού είναι πάρα πολλά. Δηλαδή κάποιος μπορεί να ακολουθήσει το χορό αποκλειστικά έναν ακαδημαϊκό, η ακαδημαϊκή προσέγγιση του, κάποιος άλλος έναν εκπαιδευτικός, κάποιος άλλος ένα χορογράφος, άλλος ένα χορευτής κτλ. Προσπαθούμε τώρα να καθοδηγήσουμε τα παιδιά που πάνε να σπουδάσουν ότι όταν πάει να σπουδάσεις χορό, δεν σημαίνει ότι να έρθεις και να ανοίξεις μια σχολή και να δικαιούσε να ανοίξεις μια σχολή επειδή έκανες οποιοδήποτε Bachelor of Arts στο χορό. Θα πρέπει να είναι πάνω στην εκπαίδευση. Θα πρέπει το πτυχίο θα πρέπει να είναι ειδικά πάνω στην εκπαίδευση για να μπορείς να διδάξεις. Πιστεύω το ίδιο θα πρέπει να ισχύει και στους άλλους τομείς, γιατί άλλον το να εκπαιδεύεις και άλλον το να το ασκείς ως επάγγελμα και να είναι η πρακτική σου. Θεωρώ ότι είναι ένας τομέας που πρέπει επίσης να δώσουμε σημασία και να καθοδηγήσουμε τον νέο κόσμο που πάει για σπουδές να οραματίζεται το μέλλον του και πού ακριβώς θέλει να επενδύσει και να εξελιχθεί, έτσι ώστε να ακολουθεί και τις κατάλληλες σπουδές. Να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά μας να έχουν όραμα, όχι να ψάχνουν εύκολες λύσεις. Δηλαδή να πάνε να σπουδάσουν να γίνω καλλιτέχνης, να έρθω και να κάνω μαθήματα, ας πούμε, σε παιδάκια ή να γίνω μουσικός και εγώ μαθήματα να κάνω. Μα η μουσική και η τέχνη και ο χορός έχουν τεράστιες μπορούν να κάνουν τεράστια ανοίγματα. Μπορεί, ας πούμε, κάποιος να αναπτυχθεί σε ένα παγκόσμιο επίπεδο. Γιατί να διδάξεις, θεωρώ ότι είναι κάτι χαμηλότερου επίπεδου, αλλά η ανάπτυξη των τεχνών, μιλούμε για τις αξίες της τέχνης, ότι πρέπει να προχωρούν και να αναπτύσσεται η τέχνη, να αναπτύσσεται η μουσική. Αναπτύσσεται σε διαφορετικά επίπεδα, δηλαδή. Σε έναν ανώτερο επίπεδο. Όχι, δεν είναι ένα το επίπεδο. Είναι διαφορετικά. Δηλαδή, σκέφτομαι πολλές φορές τούτα όλα τα μωρά που τα εκπαιδεύουμε μέσα στις σχολές. Έχουμε πάνω από 100 σχολές στη Λέμεσο. Εκπαιδεύουμε τα μωρά να πάνε να ασχοληθούν με τον έντεχνο χορό. Και φτάνουν σε μια ηλικία και λένε: OK, θέλουμε να πάμε να σπουδάσουμε. Και μετά έρχονται πίσω. Τι είναι να κάνουν? Αναγκάζονται να διδάξουν, γιατί δεν υπάρχει τίποτε άλλο να κάνουν πέραν από το να πιάσουν μια δουλειά περιστασιακά σε μια ομάδα, είτε γιατί είναι πλατφόρμα χορού, είτε γιατί είναι ένα φεστιβάλ, το καλοκαιρινό φεστιβάλ της Νέας Κίνησης κλπ. Μπορούν να δουλέψουν 1-2 μήνες για τούτα τα projects και μετά τέλος. Άρα αναγκαστικά ή να διδάξουν ή να κάνουν κάτι άλλο για να ζήσουν. Δεν
Δεν υπάρχουν επαγγελματικές ομάδες που να τους εργοδοτήσουν για να δουλέψουν σαν χορευτές, ως χορευτές, ως καλλιτέχνες. Αναγκάζονται να μπουν στην εκπαίδευση. Έτσι, έχουμε τότε όλα τα προβλήματα που κάποιοι άλλοι οποίοι σπουδάσαν ειδικά για να εκπαιδεύουν και επιλέξαν να μην κάνουν το χορό ως performer, ως χορευτές τέλος πάντων, αλλά ως εκπαιδευτικοί. Και έρχονται και οι άλλοι που σπουδάσαν να γίνουν performer και καταλήγουν στο ίδιο επάγγελμα και υπάρχει πρόβλημα. Γιατί πολυνίσκουν οι σχολές, και πόσους να βγάλεις τέλος πάντων. Ναι, νομίζω πόσες σχολές να ανοίξουμε, να γίνουν όπως τα σούπερ μάρκετ, κάθε γωνιά και ένα. Νομίζω η μικρή μας χώρα περιορίζει και τα όνειρα και τους ορίζοντες του καθενός. Νομίζω ότι η μικρή μας χώρα έχει πολλά ταλέντα, απλά δεν έχουμε επενδύσει σωστά στις διαφορετικές υποδομές και στα διάφορα παρακλάδια. Μπορούν να έρθουν και να υπάρχει κάτι που να ενσωματωθούν μέσα και να μπορούν να δουλέψουν σωστά. Φτάνει να επενδύσουμε στην τέχνη και να υπάρχουν τα κατάλληλα κονδύλια που να στηρίξουν την ομάδα για να μπορέσει να εργοδοτήσει τούτους τους χορευτές. Μα αν υπάρξει τη σωστή πολιτική και προσέγγιση με το κάθε project, μπορεί να είναι και αυτό χρηματοδοτούμενο από μόνον του. Δηλαδή, όταν μια παραγωγή έχει τη σωστή προβολή, δεν υπάρχουν όλα τα εμπόδια τα οποία υπάρχουν για να μπει και να προσκαλεστεί ένας καλλιτέχνης σε μια εκπομπή ή να τον παρουσιάσει σε μια εφημερίδα κλπ. Άρα πρέπει η ίδια πολιτεία να σπρώξει τα μύτια να προβάλλουν τις τέχνες οι οποίες δεν είναι τόσο δημοφιλείς. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να είναι κερδοφόρο το κάθε project και να επενδύσει να κάνει και το επόμενο το project και να είναι κερδοφόρο. Αλλά το θέμα είναι ότι κάθε φορά που έχουμε έναν εμπόδιο είναι δύσκολο να προχωρήσουμε. Και εγώ νομίζω ότι η μικρή μας χώρα στερεί το όραμά τους. Δηλαδή, δεν ξέρω ούτε να εξετάσω που οφείλεται, αν είναι λόγω κατακτητών ή δεν ξέρω. Εκλειστήκαμε μέσα σε έναν υλισμό που τούτον δεν έρχεται σε αντίθεση με το σεβασμό προς τον καλλιτέχνη, αλλά έρχεται σε αντίθεση με το Παναγία μου, πρέπει οπωσδήποτε να τελειώσω και να έχω για μέ κάτι έτοιμο, να πάω να πιάσω 5 μωρά και να ξεκινήσω να έχω έναν εισόδημα. Και η κοινωνία, η πολιτεία, η κυβερνητική μηχανή ενσπρώχνουν την ανάπτυξη, ενσπρώχνουν τον πολιτισμό. Ασχολούνται με τα οικονομικά, με τα στρατιωτικά, με τα... Και ο πολιτισμός πρέπει να πω ότι... Ο φτωχός συγγενής. Κάτι που παρατηρούσα και ζήλευκα σε τούτα τα ταξίδια και σε τούτες τις ανταλλαγές ήταν οι εκπρόσωποι οι εκπρόσωποι των Υπουργείων Παιδείας των διαφόρων χωρών που έρχονταν σε συνέδρια κτλ. Και εγνώριζαν όλους τους καλλιτέχνες τους. Προωθούσαν οι ίδιοι τους καλλιτέχνες. Έτυχε να κάτσω δίπλα του Υπουργού Παιδείας της Πολωνίας και να μου δίνει τα CD των καλλιτεχνών και τα USB για να τα δούμε και λέει μου πρόσεξε, τούτος είναι έναν ανερχόμενο αστέρι και θέλουμε να τον προωθήσουμε και ξέρω εγώ τι. Έχουν όραμα. Έχουν ότι έχει συγκεκριμένους καλλιτέχνες που θέλουν να προωθήσουν και δεν είναι κακό το πράγμα. Και καταντήσαμε εμείς να βάλουμε όλους σε έναν καζάνι. Όχι, δεν είναι όλοι σε έναν καζάνι. Η τέχνη είναι για όλους μεν, αλλά έπρεπε να θεωρούμε ότι όλοι πρέπει να πιάνουν το ίδιο κονδύλι και τούτο είναι δημοκρατία. Αμα και το λυπηρό είναι ότι έχουμε αυτούς τους εξαίρετους καλλιτέχνες οι οποίοι για διάφορους λόγους είχαν αποφασίσει να επιστρέψουν Κύπρο να προσφέρουν στον τόπο τους. Ναι. Στο τέλος μοιράσαν τη ζωή τους σε έναν αεροπλάνο να κάνουν project στο εξωτερικό και να έρχονται Κύπρο είτε για να διδάξουν είτε για να δημιουργήσουν. Αλλά αυτή τη στιγμή ξέρω 3 συναδέρφους οι οποίοι σε μερικά χρόνια θα είναι όχι ευρωπαϊκά αλλά παγκόσμια γνωστοί. Πλέον τους εκδίδουν οι μεγαλύτεροι εκδοτικοί και οι συνθέτες που είναι συνθέτες και τη μουσική τους άλλα record companies, οι οποίοι αποφασίσαν να φύγουν από την Κύπρο διαπαντός.
Άρα χάνουμε αυτά τα μεγάλα κεφάλια, τα οποία ουσιαστικά θέλουν τα σημεία, θα σπρώχναν το επίπεδο να ανεβεί ακόμα πιο ψηλά. Που έχει γίνει πρόοδος, αλλά θα μπορούσε να γίνει ακόμα περισσότερο. Πολιτιστικό κεφάλαιο που το χάνουμε ουσιαστικά. Θα ανήκουν πλέον στο πολιτιστικό κεφάλαιο της χώρας που θα τους προωθήσει και θα τους δώσει το σπρώξιμο. Μπορείς να μας πεις τα ονόματα? Για παράδειγμα, ο Εύης ο Σαμούτης, ο οποίος ήταν καθηγητής ως πέρσι στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο, έφυγε για σαββατική, αλλά όταν πήγε για σαββατική το πανεπιστήμιο στην Αμερική, διαφεύγει μου τώρα την ονομασία του πρόσφεραν κάτι πολύ καλύτερο. Είναι συνθέτης σύγχρονης μουσικής, του πρόσφεραν τα πάντα για να γράφει μουσική, να παρουσιάζει τα έργα του. Ήρθαν τώρα για το φεστιβάλ σύγχρονης μουσικής στο Φαρόν, που είναι καλλιτεχνικός διευθυντής, το παρουσιάσει και έφυγε. Πότε θα ξανάρθει ο Εύης Κύπρο? Έχουμε την καταπληκτική πιανίστα Ιαννίνη Τσιούτη, η οποία εξειδικεύεται στη σύγχρονη μουσική. Είναι αυτή σε μερικούς μήνες φεύγει. Και δεν έχουμε άλλον να ερμηνεύει σύγχρονη μουσική στο πιάνο. Άρα και αυτούς τους οποίους έχουμε στην Κύπρο είναι μονάδες, δηλαδή βιολοντσελίστες που να παίζουν σύγχρονη μουσική. Άρα αυτούς τους χάνουμε, όσοι αποφασίσουν να έρθουν πίσω. Στεγαστικά, έγιναν κάποια βήματα τον τελευταίο χρόνο. Πρέπει να πω ότι οι 2 χρόνια, 3, τα τελευταία χρόνια τέλος πάντων έγιναν κάποια βήματα, πρέπει να πω. Έχουμε δρόμο μπροστά μας, αλλά κλείνουμε την εκπομπή, μας έχουν μείνει 5 λεπτά. Έτσι πολύ γρήγορα, ποιος καθορίζει τι είναι τέχνη σήμερα? Όχι, τώρα εμείς μας είναι κεφάλαιο που θέλουμε 5 ώρες, όχι 5 λεπτά. Τι είναι τέχνη σήμερα? Να απαντήσουμε με ερωτήσεις που νομίζω δεν μπορεί να απαντηθεί τούτη η ερώτηση. Η τέχνη όμως, όταν γίνεται και μπορείς να την ορίσεις, γίνεται ούτε για να την αγοράσει κάποιος, ούτε για να προβληθεί ο καλλιτέχνης. Η τέχνη γίνεται για να αναπτυχθεί η ίδια η τέχνη και οι αξίες της, οι οποίες είναι πανανθρώπινες, οι οποίες είναι παγκόσμιες. Ναι, αλλά στο τέλος της ημέρας μπαίνει μια τιμή σε όλα. Μήπως τελικά εκείνος που να βάλει την τιμή δίνει και την αξία στο κάθε έργο? Ένα άλλο θέμα όμως δηλαδή το πώς αξιολογούμε την τέχνη με το τι είναι τέχνη. Χρηματική τιμή εννοεί. Θα ξεχάσω, πρόσφατα κάποιος έκανε πρόθεσα μια φωτογραφία από ένα μουσείο, νομίζω ήταν στο Tate, που κάποιος εξεχάσε τα γυαλιά του κάτω στο πάτωμα και περνούσαν και βλέπαν αν είναι, νομίζω στη Tate, ναι. Περνούσαν και βλέπαν τα και διαρωτούνταν αν ήταν έργο τέχνης. Άρα ανοίγουμε έναν τεράστιο κεφάλαιο με το τι είναι τέχνη, αλλά θεωρώ ότι άλλον το τι θεωρούμε ο καθένας που μας τι είναι τέχνη και άλλον το πώς αξιολογείται η τέχνη και πώς θα πρέπει να αξιολογείται και τι. Αν μιλούμε για χρήματα, είναι άσχετο. Δηλαδή, το τι αγοράζεται και πόσο αγοράζεται μπαίνουν πάρα πολλοί παράγοντες μέσα. Μπαίνει πλέον η αγορά της τέχνης, η οποία είναι μια βιομηχανία τεράστια, που έχει να κάνει με συλλέχτες, με το ποιος είναι ο συλλέχτης, με το ποιος ζήτησε κάτι που είναι εντελώς που θα έπρεπε να έχει σχέση, πιστεύω, με οικονομική. Η τέχνη γίνεται για ανάγκη, για ανάγκη για τον καλλιτέχνη να εκφραστεί. Ναι, να επικοινωνήσει. Είναι ένα μέσο επικοινωνίας. Για μένα. Ναι, έτσι ξύπνει να μπορεί να θα κάνω τέχνη. Ναι, ακριβώς. Πρέπει να έχει τα ερεθίσματα. Είναι μια ολακερή διεργασία. Αυτό νιώθει ότι θέλει να κάνει. Ναι. Και μετά να αξιολογηθεί αν κοινό που έκαμε
που κάποιος να αξιολογηθεί, μπορεί να μην αξιολογηθεί ποτέ. Δηλαδή, ο καθένας να εκφράσει να εκφραστεί μέσω της τέχνης και η αξιολόγηση της να γίνει ανάλογα. Εμείς, παραδείγματος χάρη, μέσα στην Κύπρο είδα πολλές φορές πράγματα που θεώρησαν το κοινό ότι ήταν εξαιρετικά και προσωπικά έβλεπα ότι ήταν κάτι που ξαναυπόθηκε πολλές φορές. Εξαρτάται πού βρίσκεσαι, ποιος το αξιολογεί, πολλές οι παράμετροι για το να αξιολογηθεί έναν έργο και να του δώσεις μια τιμή και μια αξία. Ίσως μέσα από την ιστορία της κάθε τέχνης να μπορεί να αξιολογηθούν πράγματα. Μέσα από την ιστορία της μουσικής, της τέχνης, των εικαστικών εννοώ. Μέσα από την ιστορία του χορού, ναι, μπορείς να δεις που στέκει κάποια πράγματα. Αλλά αυτό μετά από χρόνια. Όχι, αφού έχεις την ιστορία της τέχνης, πώς εξελίχθηκε, αφού έχεις την ιστορία του χορού, ναι, μπορείς να δεις που στέκει έναν έργο, μπορείς να το δεις το πράγμα. Αλλά από απόψη τιμής, χρηματικής, ένα άλλο θέμα, δηλαδή και εξαρτάται που το παρουσιάζεις το κάθε έργο και πόσο προετοιμασμένο είναι έναν κενό για να δει έναν έργο και πώς να το εκλάβει. Και μετά η τέχνη εντζήνων που μιλά στους ειδικούς ή εντζήνων που μιλά στον κόσμο, εντζήνων που συγκινεί, δηλαδή κάπου ναι, νιώθω πολύ, πάντα όποτε συζητώ το θέμα, διάφορα τα ερωτηματικά. Έτσι, και μέσα μου γεννιούνται κάθε φορά πολλά ερωτηματικά για το πώς αξιολογούμε έναν έργο και πώς το βλέπουμε. Γιατί πολλές φορές λέω εντάξει, εγώ έχω δει και ξέρω ότι με τούτον το έργο δεν ανακάλυψε κάποιος τον τροχό από την αρχή και άρα εμένα μπορεί να με αγγίξει ως ειδικό στον χώρο, αλλά να αγγίξει ένα μεγάλο κοινό των 1.000 ατόμων, ας πούμε, την νύχτα που προβλήθηκε. Έχει μια άλλη προσφορά. Έχει μια άλλη προσφορά και μια άλλη αξία. Γιατί κοινών το κοινό δεν έχει δει τσίνα που είδα εγώ ως ειδικός, ας πούμε. Άρα έχει μια άλλη αξία, που δεν πρέπει να την παραμερίζουμε, ούτε να την αγνοούμε, νομίζω, και ούτε να την υποβαθμίζουμε. Άρα, ναι. Νομίζω αφήνουμε να ανοίξουμε άλλο μεγάλο κεφάλαιο, να αφήνουμε ερωτηματικά, ίσως σε μια άλλη εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας απόψε. Ευχαριστούμε. Εύχομαι και στους ακροατές να έχουν απολαύσει αυτή τη συζήτηση. Θα τα πούμε ξανά σε 15 μέρες. Ο UCY Voice και το Επιμελητήριο Καλών Τεχνών παρουσιάζουν την εκπομπή «Μίλα μου για τέχνη» κάθε δεύτερη Τετάρτη στις 8 το βράδυ με τη Στέλλα Στυλιανού. UCY Voice 95.2. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πανεπιστημίου Κύπρου.